Πάμε. Να καλημερίσουμε τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη στην παρέα μας. Ωραία. Κύριε Γεωργιάδη, ευχαριστούμε πολύ για την ανταπόκριση στο έτοιμά μας. Που παραμένει στο καυτό Υπουργείο του Υπουργείου Υγείας, δεν άλλαξε το πόστο του. Ευχαριστούμε, κύριε Γεωργιάδη. Πριν είχαμε την κυρία Τζάκρη. Κεραυνός, καταπέλτης για εσάς. Παρετούνται στις αίρες οι γιατροί. Τι άλλο μας είπε. Για τα νησιά. Για τα νησιά δεν υπάρχουν γιατρία. Ελλείψεις στα νησιά. Καταπέλτης. Είναι βέβαιο ότι το κυβέρνησε ο ΣΥΡΙΖΑ δεν παρατείται κανένας γιατρός. Τα νησιά ήταν γεμάτα γιατρούς και όλα πηγαίνουν ρολόι. Οπότε έχει δίκιο, κύριε Τζάκρη. Να πάμε στα της υγείας, να πάμε λίγο πρώτα στα πολιτικά. Ναι. Γιατί υπάρχει μια έτσι κριτική που βλέπουμε, κύριε Υπουργέ, για τον ανασχηματισμό. Ότι δεν ήταν κάποιος αρωτικός ανασχηματισμός, αλλά ανακύκλωση προσώπων. Ποιος την κάνει την κριτική? Η αντιπολίτευση. Τι περιμένετε να πει η αντιπολίτευση, φανταστική κυβέρνηση για Μητσοτάκης? Εντάξει, αλήθεια είναι δεν είδαμε και κάποιο νέο πρόσωπο, είδαμε να αλλάζουν κάποιοι υπουργοί. Πολλά νέα πρόσωπα είδατε. Πάρα πολλοί συνάδελφοι. Έχουν μπει και συνάδελφοι οι οποίοι δεν είχαν γίνει και ποτέ υπουργοί στο παρελθόν. Έγινε υφυπουργός Αγροτικής Θανάτου ο κ. Κέλλας. Έγινε υφυπουργός Μεταφορών ο κ. Βασίλης Οικονόμου. Έγινε υφυπουργός Ναυτιλίας ο κ. Γκίκας. Πώς δεν έχετε δει καινούργια πρόσωπα? Σε αυτούς, κύριε Γεωργιάδη, που λένε, το θέσαμε και χθες το ερώτημα, ότι. Η κυρία Κατερίνα Παπακώστα, υφυπουργός στην οικογένεια. Ότι πρημοδοτήθηκαν όσοι συμμετείχαν στην Εξεταστική Επιτροπή με υπουργικές ή υφυπουργικές θέσεις για την συμπεριφορά τους εισαγωγικά στην Εξεταστική Επιτροπή, την οποία, όπως συνομολογήθηκε από πολλούς καλεσμένους από την Νέα Δημοκρατία, μας έλεγαν όλο αυτό το διάστημα πριν τις ευρωεκλογές, δεν απέδωσε τους πραγματικούς σκοπούς και στην ουσία δεν είχε κανένα ουσιαστικό αποτέλεσμα. Πολλοί λένε λοιπόν ότι όποιος άντεξε ή συμμετείχε σε αυτή την Εξεταστική Επιτροπή προς όφελος της κυβέρνησης πήρε μπόνους μια θέση υφυπουργού ή υπουργού. Πρώτα απ' όλα δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι, γιατί πάρα πολλοί βουλευτές που είναι υπουργοί δεν ήταν στην Εξεταστική Επιτροπή. Και άλλοι ήταν στην Εξεταστική Επιτροπή. Μάλλον η Προκαταρκτική Επιτροπή είχε πολλά μέλη από τη Νέα Δημοκρατία. Στατιστικά, να το πάρεις, αναγκαστικά κάποιοι θα ήταν και μέλη της Επιτροπής εφόσον επελέγει αυτή η είσοδος βουλευτών στην κυβέρνηση. Οφείλω όμως να σας πω ότι αν με ρωτάγατε εμένα αν θα έπρεπε να επιβραβευτεί ένας βουλευτής που σήκωσε το βάρος της Προκαταρκτικής Επιτροπής, εγώ θα απαντούσα απερίφραστα ναι. Το να είσαι μέλος μια τέτοια Προκαταρκτικής Επιτροπής είναι μια πολύ δύσκολη δουλειά. Τώρα στενάζετε τα νεύρα στην αντιπολίτευση. Στο ΣΥΡΙΖΑ που έχει εστιάσει σε αυτό. Εμένα μου αρέσει να αναγνωρίζω στους συναδέλφους μου τη δύσκολη δουλειά. Η Προκαταρκτική Επιτροπή ήταν μια δύσκολη κοινοβουλευτικά δουλειά, όχι εύκολη και ψυχολογικά δύσκολη και επί της ουσίας δύσκολη. Άρα κάποιοι άνθρωποι κατάφεραν να φέρουν εις πέρας αυτή την αποστολή, για ποιο λόγο να μην κρυθούν άξιοι για μια άλλη? Δεν καταλαβαίνω τη συζήτηση. Ο κύριος Κελέτσης ήταν ανεπαρκής. Δεν είπε κανείς κάτι τέτοιο. Πηγές αυτό διέρεαν. Ότι δεν έχει ένα πολύ σημαντικό έργο. Γιατί εμείς τον βλέπουμε τον κύριο Κελέτση και να βγαίνει στα τηλεοπτικά παράθυρα και να βρίσκεται στον αέρα μαζί με αγρότες, δείχνοντας απόλυτο σεβασμό στους αγρότες. Πηγές δεν έχω σχολιάσει ποτέ στη ζωή μου. Όσο αφορά τον κύριο Κελέτση, είναι φίλο μου και τον εκτιμώ και τον εκτιμώ πάρα πολύ, θεωρώ ότι η ανάρτηση που έκανε ήταν λάθος. Πάμε τώρα και στον κύριο Κακλαμάνη, γιατί διαβάζουμε σήμερα ένα άρθρο του που λέει ότι είτε είναι καμπάνα και ξέρουμε και για ποιον χτυπά. Και ότι η Νέα Δημοκρατία έχει αφήσει κάποιες αξίες παραδοσιακές μέσα στο κόμμα και γι' αυτό το λόγο στο λεξιλόγιο των κομμάτων της αντιπολίτευσης είναι η λέξη πατριωτισμός, ενώ λείπει, λέει, από το λεξιλόγιο της Νέας Δημοκρατίας. Πρώτα απ' όλα, δεν αισθάνομαι ότι λείπει από το λεξιλόγιο μου η λέξη πατριωτισμός. Τη χρησιμοποιώ συχνά και είμαι υπουργός κυβερνήσεως του Κυριάκου Μητσοτάκη. Τώρα, ο Νικήτας Καλαμάνης, πολύ εμπειρότερος μου στην πολιτική, φυσικά έχει το κάθε δικαίωμα, σχολιάζει το αποτέλεσμα και η αλήθεια ήταν ένα δύσκολο αποτέλεσμα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Δηλαδή, δεν είναι η κριτική που κάνει ο κ. Καλαμάνης τελείως εκτός πραγματικότητας. Υπό την έννοια ότι ναι, υπήρχε μια καμπάνα. Από το μήνυμα που είπε ο Πρωθυπουργός, μια καμπάνα είναι. Το ίδιο πράγμα λένε, δεν είναι κάτι διαφορετικό. Τώρα από εκεί πέρα, πώς θα ερμηνεύσει ο καθένας το μήνυμα αυτό κτλ. Θα σου πω πραγματικά τη δική μου γνώμη. Και τι είπα και το βραδιά των εκλογών και την επομένη ότι θεωρώ ότι η Νέα Δημοκρατία είχε απώλειες από τα δεξιά. Αυτή ήταν η βασική μας ζημιά σε αυτές τις εκλογές. Οφείλω όμως να πω ότι έχουμε 3 χρόνια καθαρής εντολής διακυβερνήσεως του τόπου. Εάν ο καθένας από εμάς, ο κάθε υπουργός, κάνει τη δουλειά του και λύσει τα προβλήματα του κόσμου, δεν έχει να φοβηθεί απολύτως τίποτα η Νέα Δημοκρατία. Να φέρω να πάμε το δικό μου χαρτοφυλάκιο, μην πω για άλλα χαρτοφυλάκια. Εγώ έχω στα πάρα πολλά πράγματα που κάνω στο Υπουργείο Υγείας, είναι ένα πολύ σύνθετο Υπουργείο, έχει δράσεις σε διαφορετικά επίπεδα. Ο κεντρικός μου στόχος, που θα ήθελα να αφήσω πίσω μου όταν θα τελειώσω τη θητεία μου στο Υπουργείο Υγείας, θα είναι να βρω ένα μηχανισμό για να μειώσω δραστικά τις αναμονές στα επίγοντα, τις αναμονές στις εφημερίες.
θεωρώ το πιο αποκαρδιωτικό από όλες τις εικόνες του ΕΣΥ είναι ότι πηγαίνει κάποιος σε ένα νοσοκομείο, στον Ευαγγελισμό, στο Γεννηματά, στο Αττικό και περιμένει 7, 8, 9, 10 ώρες. Δεν είναι κατασμένη επί των ημερών μου, συνέβαινε και επί των ημερών των προκατόχων μου. Τώρα το λένε για μένα γιατί συμφέρει επειδή είμαι εγώ. Αύριο μου για τον επόμενο. Εγώ δεν θέλω να το αφήσω σε κρεμότητα για τον επόμενο. Θέλω επί θητεία μου να βρω τη λύση να μειώσω την ταλαιπωρία του κόσμου. Η υποστελέχωση δεν είναι το πρόβλημα. Δεν είναι υποστελέχωση. Όχι, αυτό δεν είναι υποστελέχωση. Αυτό είναι ψευδές. Όταν πηγαίνουν 1000 άτομα στον Ευαγγελισμό, στην Εφημερία ή στην Γεννηματά ή στο Αττικόν μέσα σε λίγες ώρες, όσους γιατρούς και να έχεις, δεν υπάρχει αναμονή. Μην κορευόμαστε τώρα. Δεν χωράνε, δεν είναι θέμα υποδομών. Δεν χωράνε. Είναι αντιληπτό, αλλά έχουμε επαρκές προσωπικό στα νοσοκομεία μας. Εξαρτάται πάντα πώς το μετράς. Εάν ακούω την κριτική της κυρίας Τζάκρη, με πιάνουν τα γέλια. Για ποιο λόγο? Διότι έχουμε σήμερα περίπου 20.000 περισσότερο προσωπικό από ό,τι είπε η ΣΥΡΙΖΑ. Αν λοιπόν πούμε ότι σήμερα έχουμε υποστελέχωση στο ΕΣΥ, τότε επί ΣΥΡΙΖΑ είχαμε σούπερ υποστελέχωση. Είναι θέμα διοικήσεων νοσοκομείων. Τότε τι? Μα δεν είναι αυτό. Για ποιο πράγμα? Τότε ποιο? Μα όποιο νοσοκομείο, άμα από νωρίς το πρωί μας στέλνουν μηνύματα από πολλά νοσοκομεία της χώρας. Από τη Σύρο τώρα, ας πούμε, διαβάζω ένα. Καταρχάς, τα νοσοκομεία είναι ένα δυναμικό πράγμα. Δεν είναι σταθερό. Άλλοτε μπαίνουν γιατροί, άλλοτε βγαίνουν γιατροί, άλλοτε μπαίνουν νοσηλευτές, άλλοτε βγαίνουν νοσηλευτές. Ας μιλάμε πάντα για το σύνολο. Προχθές είχα πάει στο Ασκληπιείο της Βούλας. Είχα έναν διάλογο με την πρώτη των εργαζομένων, την κυρία από την Ανταρσία. Και ανέβασα και το βίντεο στα social media. Πήγα σε ένα νοσοκομείο στο οποίο έχουμε ανακαινισμένες κλινικές, ανακαινισμένα τα ΤΕΠ, καινούργια μηχανήματα, καινούργια χειρουργία, καταπληκτικό εξοπλισμό και 165 περισσότερα άτομα προσωπικό από πριν από 5 χρόνια. Είχα δει την ανάρτησή σας τη σχετική με το βίντεο, το οπτικοακουστικό υλικό, που ήσασταν μαζί με την εκπρόσωπο των εργαζομένων. Την πρόεδρο. Την πρόεδρο, ναι. Σε αυτό, ναι. Θα άρχισα να το παίξει το βίντεο. Αν μπορεί να το κατεβάσει, το παίξει. Απλώ για να δει ο κόσμο ότι. Να μπει εδώ. Δεν λέω ότι είναι όλα ιδανικά στο ΕΣΥ. Προς Θεού. Ιδανικό εθνικό μεγέθυνος δεν υπάρχει. Άλλο το ότι δεν είναι ιδανικά, άλλο ότι καταραίει το ΕΣΥ. Ούτε το πρώτο ισχύει, ούτε και το δεύτερο. Πάμε λίγο, αν μας επιτρέπετε, πριν πάμε στα ερωτήματα, να πάμε σε αυτό που έχουμε ανακοινώσει από χτες. Ναι, γιατί είναι ένα θέμα που μας απασχολεί πάρα πολύ. Χτες είχαμε μια επικοινωνία, την ώρα που είχαμε μια σύνδεση με Σαντορίνη, μας έστειλαν μια επιστολή εργαζόμενοι στο Γενικό Νοσοκομείο Θήρας, που μιλάγανε για έναν 42 ετών συνάδελφό του τραυματιοφορέα που έφυγε από τη ζωή. Τον ελπιδοφόρο. Τα αίτια ακόμα νομίζω ερευνώνται και ακριβώς, αλλά μίλησε για καθυστέρηση της μεταφοράς του στο Γενικό Νοσοκομείο Νίκαιας κατά 2 ημέρες. Μιλήσαμε με τη διοικήτρια του νοσοκομείου. Επίσης, αυτό που κατήγγειλαν οι εργαζόμενοι, ότι δεν υπήρχε παθολόγος, δεν υπάρχει παθολόγος στην Σαντορίνη, που αντιλαμβανόμαστε τι σημαίνει αυτό για το Γενικό Νοσοκομείο Σαντορίνης. Μιλήσαμε με τη διοικήτρια και είπε: ναι, δεν έχω παθολόγο, έχω γενικό ιατρό. Η περίπτωση του ελπιδοφόρου ήταν πολύ συγκεκριμένη. Να πιστεύουμε στα σοβαρά. Υπουργέ, ότι αυτός ο ατυχής ανταδιάγνωσης πέθανε επειδή δεν υπήρχε παθολόγος. Τώρα αυτή είναι μια σοβαρή κουβέντα που κάνουμε μεταξύ μας. Να το ολοκληρώσω, σας παρακαλώ. Εγώ θερμά συλληπιτήρια στην οικογένειά του καταρχάς. Σαφώς. Δεν είναι θέμα αντιδικίας, θα το ολοκληρώσω. Δεν το συνδέουμε. Όχι, Μιλήσαμε για το συλληπιτήριο. Ταυτόχρονα μας λέει: πείτε όμως ότι δεν έχουμε παθολόγο. Δεν το συνδέουμε. Φαίνεται να έχει σοβαρά. Έχει σημασία, λαϊκισμούς δεν κάνουμε εδώ, γιατί θέλουμε να έχουμε αποτέλεσμα την κουβέντα μας. Μιλήσαμε με την διοικήτρια και μας είπε το εξής απίστευτο, και μάλιστα το είπε στον συνεργάτη μας. Λέει ότι ζητάμε, λέει, παθολόγο στο νησί με μισθό 5.000 ευρώ και δεν μπορεί κανένας, δεν εμφανίζεται κανείς. 5.000 ευρώ, δεν πάει παθολόγος στη Σαντορίνη με μισθό 5.000 ευρώ. Σήμερα μας έστειλαν οι οικοί του ελπιδοφόρου να μας υπενθυμίσουν ότι ο ελπιδοφόρος έμενε σε ενοικιαζόμενο διαμέρισμα και ο ιδιοκτήτης του διαμέρισματος του είχε ζητήσει για αυτούς τους μήνες, αυτό δεν αφορά εσάς, κύριε Γεωργιάδη, αλλά αφορά μια πραγματικότητα για τους γιατρούς και τους ελευτές μας στα νησιά μας, το ειδοποίησε ότι θα πρέπει να εγκαταλείψει το διαμέρισμα λίγες ημέρες πριν φύγει από τη ζωή, διότι θα θέλει να το χρησιμοποιήσει ενδεχομένως για τους θερινούς μήνες προς άλλη αξιοποίηση. Αυτό είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Είναι κάτι που πρέπει. Είναι ολιστικό το ζήτημα το δικό σας. Για πράγματα δεν λέω ότι ευθύνεστε για όλα, αλλά πρέπει να δείτε. Πάμε να το δούμε λίγο. Αλλά δεν συνδέουμε τον θάνατο του ελπιδοφόρου με την έλλειψη παθολόγου. Η έλλειψη παθολόγου όμως είναι ουσίας και σημαντικό. Να πω κάτι καταρχάς για το νοσοκομείο της Θήρας. Το λέμε ψύχα, το νοσοκομείο της Θήρας, που δεν είναι νοσοκομείο που ανήκει στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, αλλά στην ΑΕΜΗ, είναι ένα νοσοκομείο που ξεκίνησε στραβά τη λειτουργία του Ιππολάκη και εξακολουθεί σε ένα περίεργο τρόπο να λειτουργεί. Σήμερα έχει. Τι εννοείται, δεν είναι νοσοκομείο του ΕΣΥ. Ανήκει στην ΑΕΜΗ. Το αρχικό σχέδιο να χτίσει για αυτό το νοσοκομείο ήταν να γίνει ΣΔΙΤ. Επελέγει από την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ να μην γίνει ΣΔΙΤ. Και έγινε ένα περίπου αναβαθμισμένο κέντρο υγείας. Αυτή ήταν η αρχική του ιδέα. Ποτέ δεν ήταν ένα γενικό νοσοκομείο, την έννοια αυτό που στο μυαλό μας, γενικό νοσοκομείο. Πάση περιπτώσει, σήμερα λειτουργεί καλύτερα από ποτέ. Αυτή είναι η πραγματικότητα.
Όσοι ζουν στο Σαντορίνη το ξέρουν. Δεν υπάρχει. Έχει μέσα αιμοκάθαρση, έχει ειδικούς γιατρούς. Έχουμε πάει πραγματικά. Έχει το περισσότερο δεν πάει Και γιατί δεν πάει 5.000. παθολόγος. Πρώτα απ' όλα, οι παθολόγοι είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα στο εθνικό υγεία μετά του ανοσιολόγους στο σύνολο. Ο μέσος όρος παθολόγων στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι 25%. Η αναλογία γιατρών, ειδικών και παθολόγων στην Ελλάδα είναι 8%. Ως αποτέλεσμα, έχουμε λίγους παθολόγους. Άρα είναι πολύ μεγάλη η πίεση να μείνουν σε μεγάλα αστικά κέντρα. Στα μεγάλα αστικά κέντρα μπορούν να κάνουν και μια ιδιωτική δουλειά και άρα επιλέγουν να μην πάνε στα νησιά. Είναι πρόβλημα πάγιο αυτό και διαχρονικό. Τώρα, όσον αφορά την ουσία του πρόβληματος που τίθεται. Χθες στο Υπουργικό Συμβούλιο πέρασα μια διάταξη όπου θα μπει σε δημόσια διαβούλευση, θα ψηφιστεί τις επόμενες εβδομάδες, όπου για τον γιατρό που θα επιλέξει να πάει για ένα μήνα σε ένα νησί, τον γιατρό του ΕΣΥ που θα επιλέξει να πάει για ένα μήνα, δέχομαι να πάω στο Σαντορίνι, δέχομαι να πάω στην Γκο, δέχομαι να πάω στην Αμοργό, δέχομαι να πάω οπουδήποτε. Θα του δίνουμε το μήνα επιπλέον 2.100 ευρώ πάνω από το μισθό του. Εκτός από τα 2.100 ευρώ πάνω από το μισθό του, του δίνουμε δωρεάν σπίτι από το Δήμο και υπάρχουν και Δήμοι που έχουν δωνοθετήσει επιπλέον αυτόν και άλλα 400 και 500 ευρώ. Δηλαδή παίρνει το μισθό του, τα 2.000, 2.000% σπίτι και σε πολλές περιπτώσεις και 500 ευρώ. Αλλά δεν πάει. Δεν παρόλα μπορείς να αυτά πεις λέτε. ότι αυτές, αγαπητέ κύριε Χατάτε και κυρία Ρέβη, αυτές είναι λίγες παροχές για την Ελλάδα. Μην τρελαθούμε κιόλας. Ωραία, κύριε Υπουργέ, έχουμε λάβει αυτή τη στιγμή. Άρα όσο το ώρες πρόβλημα μας στον είναι πιο αέρα, δομικό. έχουμε πάρα Έτσι. πολλά μηνύματα. Μας έχουν στείλει από τη Ρόδο για τεράστιες ελλείψεις. Μας έχουν στείλει από την Κέρκυρα ότι δεν έχει ογκολόγο το νησί που έχει πάνω από 100.000 πληθυσμό. Και περιμένουμε και στα αυτά τα δύο νησιά να πλημμυρίσουν από τουρίστες. Μας έχουν και στα δύο αυτά νησιά από τη έχουν Σύρο. γίνει οι προκηρύξεις όλων των κενών θέσεων. Στη Σύρο να πάω κιόλας. Έχουμε μετακινήσει γιατρούς στη Σύρο. Η Σύρος είναι πράγματι ένα πολύ κρίσιμο νοσοκομείο για το Εθνικό Σύστημα Υγείας και έχουν δίκιο να διαμαρτύρονται με την έννοια ότι πρέπει να κάνουμε και το ακόμα κάτι παραπάνω. Λειτουργούν όμως όλα αυτά τα νοσοκομεία. Μην Το υπερβάλλουμε. καλοκαίρι που θα έχουν αυτά τα νησιά υπερπληθυσμό και ανησυχούν για το τι μελιγενέστε. Γιατί είναι και αυτό μια εικόνα της χώρας μας. Φέτος Όταν τα έρχεται ένας νοσοκομεία τουρίστας εδώ και αυτά παθαίνει θα ένα λειτουργούν τροχαίο. καλύτερα από ό,τι λειτουργούσαν πέρσι. Άρα, εφόσον πέρσι πήγε καλά η τουριστική περίοδος, δεν έχω λόγο να πω ότι θα πάνε φέτος. Φέτος θα λειτουργούν με περισσότερο προσωπικό από ό,τι πέρσι. Και τα τρία νοσοκομεία που αναφέρατε. Έχουμε επίσης και για το νοσοκομείο της Χαλκιδικής. Χωρίς αυτά τα δεν έχουν ερωτήματα. κενά, έτσι. Μια μεγάλη Πολλά κουβέντα είναι κενά. τα κενά οργανικών θέσεων. Τα κενά οργανικών θέσεων όμως μια μεγάλη συζήτηση. Οι οργανισμοί των νοσοκομείων, οι περισσότεροι είναι προ 30 ετών, δεν έχουν σχέση με τη σημερινή πραγματικότητα και η σύγκριση με τις οργανικές θέσεις είναι κατά βάση λάθος. Σε νησιά όπως είναι η Χίος. Σπύρο, θυμάσαι, είχαμε το ρεπορτάζ αυτό, ότι πηγαίνουν και κάνουν εξετάσεις στην Τουρκία. Και αν γίνει κάτι, έχετε κάποιο αποτέλεσμα εκεί να μας πείτε από τις ενέργειες που έχετε κάνει στο Υπουργείο? Το νοσοκομείο της Χίου δεν έχει κανένα πρόβλημα, μια χαρά λειτουργεί. Δεν ξέρω αν κάποιος θέλει να πάει στην Τουρκία. Η Τουρκία δίπλα είναι, δεν ξέρω, αυτό είναι δικαίος λόγος. Αλλά αν θέλει να κάνει εξετάσεις στη Χίου, μπορεί να κάνει. Δεν έχει κανένα θέμα στο νοσοκομείο της Χίου. Τα ίδια έχουμε μηνύματα και από την Σύμη και από την Νήσυρο και από την Είναι Τύλο. άλλη τάξη μεγέθους. Και δεν Για έχουμε το- νοσοκομεία και για έχουμε το- κέντρα για- για- υγείας. για Και το έχουμε κέντρο αγροτικούς υγείας. γιατρούς. Είναι άλλο πιο Σε μικρά. μια δύσκολη μέρα με φουρτούνες χειμώνα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν είναι τωρινό το ζήτημα, κύριε Γεωργιάδη. Χρόνια. Εγώ θυμάμαι πάνω από 15 χρόνια το ίδιο θέμα με τα ίδια νησιά να διαμαρτύρονται κάτι για το ίδιο ζήτημα. Αλλά γι' αυτό θέλω να κατάλαβα χαμηλώσει τον φίλοι τελευταίες. Δεν έχει νόημα να τσακωθούμε με έναν υπουργό για να ικανοποιηθούν οι αντίπαλοι του και να εκνευριστούν οι φίλοι του. Το θέμα εδώ είναι θέμα υγείας. Άμα βρεθούν στο νοσοκομείο, Μα μαζί θα δεν βρεθούμε. πρόκειται να τσακωθούμε. Λοιπόν, άρα εμεί θέλουμε γιατρό νοσηλευτή να είναι εκεί να μας αναλάβει. Αν μιλάμε λογικά, για όλα βρίσκονται λύσεις εκεί που είναι εφικτές. Αν μου πείτε ότι υπάρχει εφικτός τρόπος να φτιάξει από ένα μεγάλο πλήρω νοσοκομείο σε κάθε νησί, όχι, δεν υπάρχει τέτοιος τρόπος. Το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή πού το εστιάζεται, σε ποιο νησί? Είχαμε δει ας πούμε, για τη Σαντορίνη που κάναμε και το ρεπορτάζ. Πέρσι είχαμε δει να διώχνουν και το γιατρό από εκεί, να φεύγει κιόλας ο άνθρωπος. Έχουμε δει και σε άλλα νησιά, επειδή είναι το θέμα που έθιξε και ο Σπύρος. Τα Σε ποια νησιά το έχουμε θέμα αυτή καλοκαίρι τη στιγμή? είναι σε μεγάλη πίεση. Γι' αυτό λόγω ψηφίσουμε διάταξη που αυξάνουμε το ποσό που δίνουμε έκτακτο στους γιατρούς που θα επιλέξουν να πάνε σε ένα νησί και στους νοσηλευτές. Επίσης, με τη μεταρρύθμιση που κάνουμε με το ιδιωτικό έργο των γιατρών, θα μπορούν αυτοί να κάνουν και ιδιωτικό έργο στα νησιά που θα πηγαίνουν, θα μπορούν να έχουν και επιπλέον εισόδημα επιπλέον όλων αυτών. Και πιστεύω με αυτόν τον τρόπο θα μπορούν να καλύψουμε περισσότερες θέσεις.
Δεν λέω ότι μπορώ μαγικά να γεννήσω γιατρούς. Και στα μηνύματα που διαβάζω από νωρίς το πρωί, αυτό που κυριαρχεί στις απόψεις γιατρών και νοσηλευτών, ότι πλέον έχουμε καεί από την εξάντληση πρωινά, απογευματινά, ίσως δεν ξέρω αν αφορά και μόνο και τα απογευματινά χειρουργία. Είμαστε λίγοι, δεν μπορούμε να τα απεξέλθουμε σε μεγάλο φόρτο εργασίας. Τα απογευματινά χειρουργία γίνονται επιθελοντικής βάσης. Άρα κάποιος που έχει καεί από την εξάντληση δεν πάει. Έχουμε εξαντληθεί, λένε οι ιατροί και νοσηλευτές. Το σέβομαι πάρα πολύ. Επαναλαμβάνω, σήμερα έχουμε 15.000, 20.000 ακρίβεια, περισσότερο κόσμο από ό,τι είχαμε από 4 χρόνια. Κύριε Γεωργιάδη, είναι θέμα διοίκησης νοσοκομείων? Είστε ικανοποιημένοι στους διοικητές των νοσοκομείων? Κάποιοι διοικητές με πολύ ευχαριστημένοι, κάποιους διοικητές όχι. Δεν είναι όλοι το ίδιο. Μα κάνετε που δεν είστε ικανοποιημένοι? Αφού τώρα είμαστε στη διαδικασία που ο ΑΣΕΠ εξελίσσει τον διαγωνισμό βάσει του νόμου του Υπουργείου Εσωτερικών για τη διορισμό των νέων διοικήσεων. Τώρα την περμένη εβδομάδα ανακοινώσαμε. Είναι καθαρά τα κριτήρια, λέτε, Υπουργέ? Είναι τελείως διαφανή, ναι. Δεν είναι γαλάζια τα κριτήρια, δηλαδή? Όχι, ο νόμος αυτός είναι υπερβολικά αντικειμενικός. Είναι το ανάποδο, δεν υπάρχει θέμα. Καμία παρεμβάση κανένας υπουργού και κανένας. Είναι τελείως αντικειμενικός διαγωνισμός. Έχει ανακοινωθεί η λίστα με τους 15 πρώτους στις διάφορες υγειονομικές περιφέρειες. Πιστεύω μέχρι τον Ιούλιο να διορίσουμε τους διοικητές των υγειονομικών περιφερειών για να πάμε μετά να κάνουμε συνεντεύξεις με τους διοικητές. Νοσοκομείο Καλύμνου μας στέλνουν. Τις εικόνες αυτές, επειδή τις είχαμε δει και τις είχαμε δείξει και εδώ στην εκπομπή και στους Παξούς, είχαμε δει να μπαίνει μια ηλικιωμένη μέσα σε ένα αγροτικό και εδώ χάσαμε στην Αττική μια νέα γυναίκα στην περιοχή της Ανατολικής Αττικής κιόλας, που μεταφέρθηκε και εκείνη με αυτοκίνητο. Αυτές τις εικόνες που μας κάνουν να γυρίζουμε πίσω, θα τις ξαναδούμε? Δεν μας κάνει κανένα να γυρίσουμε πίσω. Αυτή τη στιγμή αγοράζουμε μέσω του προγράμματος Αιγής 250 νέα ασθενοφόρα. Είναι το μεγαλύτερο πρόγραμμα αγοράς ασθενοφόρα από ίδρυση του ελληνικού κράτους. Έχουμε ταυτόχρονα ολοκληρώσει μέσω του ΕΣΠΑ τα προηγούμενα 4 χρόνια αγορά περίπου άλλο 200 ασθενοφόρων. Άρα θα έχουμε μέχρι σε λίγους μήνες τελείως καινούριο στόλο. Τώρα, αν κάπου μπορεί να συμβεί να έχουν πέσει ταυτόχρονα πολλά περιστατικά και αν πρέπει να πάει ένα ασθενοφόρο και να βάλουν σε ένα αυτοκίνητο κάποιον άνθρωπο, δεν λέω ότι μπορεί να μην έχει συμβεί. Αυτό μπορεί να έχει συμβεί. Δεν λέω ότι αυτό είναι αδύνατο να συμβεί. Δεν ξέρω κανένα κράτος που είναι αδύνατο να συμβεί κάτι τέτοιο. Αλλά σε γενικές γραμμές, ο στόλος μας είναι πολύ νεότερος από όταν από 10 χρόνια και με την αγορά των 250 νέων ασθενοφόρων θα έχουμε ένα τεράστιο στόλο για τον πληθυσμό μας. Σήμερα, κύριε Υπουργέ, 7:25 μας έχει έρθει μήνυμα από μία τηλεθεάτρια. Έχω καλέσει ασθενοφόρο από τις 5 το πρωί και ακόμα δεν έχει έρθει. Έχω μιλήσει τουλάχιστον, λέει, 5 φορές με το ΕΚΑΒ. Η τελευταία πριν από περίπου 20 λεπτά δεν είχε καν δοθεί η κλήση για να μας παραλάβουν. Πείτε μου το, να το στείλω τώρα στο ΕΚΑΒ να δούμε. Ωραία να το κάνουμε. Ναι, πείτε μου ποια είναι η κυρία. Η Πράπα μίλησε με το ΕΚΑΒ για τη συγκεκριμένη που ζητήσαμε. Σας το στέλνω για να το μάθουμε τώρα. Για να μάθουμε αμέσως, γιατί δεν έχει ακουστεί. Μου φαίνεται λίγο περίεργο να μην έχει ακούσει το ΕΚΑΒ. Θέλω να είμαι ειλικρινής. Μας ακούτε στο κοντρόλ. Είχαμε πει στη Ρέα την Πράπα να πάρει το ΕΚΑΒ να διερευνήσει για τη συγκεκριμένη καταγγελία. Για να έχουμε και μια απάντηση. Έχουμε απάντηση? Πείτε μου τα στοιχεία, τα στείλω τώρα στο ΕΚΑΒ. Έχουμε πάρει στο ΕΚΑΒ. Ωραία, δεν έχουμε απάντηση. να το δούμε. Έχουμε πάρει, αλλά δεν έχουμε απάντηση, λέτε. Σημασία τον από το άλλο. Θα του στείλω, θα μάθω. Γιατί αυτό που κάνει τώρα ο κ. Γεωργιάδης είναι πολύ σωστό. Δεν μας λέει όμως που είναι, δεν έχει στοιχεία αυτό. Πρέπει να έχει λίγο. Δεν μας έχει προλάβει όμως. Πρέπει να έχει διεύθυνση αυτό, δεν έχει διεύθυνση. Ωραία, αν μας βλέπετε ακόμη, παρακαλώ στείλτε μας μια διεύθυνση για να το ψάξουμε αυτό το θέμα. Πρέπει στο ΕΚΑΒ να πει ότι πήρε αυτή η γυναίκα, δεν έχει εξυπηρετηθεί κατά προτεραιότητα για αυτό το λόγο. Γιατί και η πολίτης έχει το δικό της δίκαιο, να δούμε και το ΕΚΑΒ μπορεί να έχει τα δικά του δίκαια. Σου λέει: έχω προτεραιότητα, έχω 5 περιστατικά στην πορεία. Να δούμε. Πάντα έχει δίκιο ο άνθρωπος που έχει την ανάγκη του, δεν το συζητάμε. Να δούμε τι έχει να πει και το ΕΚΑΒ, γιατί μπορεί και αυτό που θα μας απαντήσει το ΕΚΑΒ να είναι κατανοητό, μπορεί να είναι και απαράδεκτο. Αν το δούμε όμως. Και κοίταξε, και ο κύριος Γεωργιάδης είναι ένας υπουργός που πάντα θέλει τα ερωτήματα και τα απαντάει. Ναι. Και αυτό τον τιμάει, γιατί δεν θέλει κάποια συγκεκριμένη ατζέντα να του θέσει. Δεν έχουμε σκοπό να κρύψουμε κανένα πρόβλημα κάτω από το χαλί. Λοιπόν, άλλοι διεκνευνήσεις που λέτε ότι υπάρχουν προβλήματα και προσπαθούμε να τα λύσουμε. Παράδειγμα, έχω μήνυμα από τηλεθεατή που λέει: γιατί δεν βάλετε ένα συνδικαλιστή γιατρό απέναντι στον Άδωνη να γίνει χαμός. Μα το θέμα δεν είχε γίνει χαμός, να υπάρχουν ερωτήματα. Γιατί αν ο υπουργός απαντήσει τι να κάνουμε για 3 μας 1000 περιστατικά, θα έχουμε πρόβλημα, τι θα πει και ο συνδικαλιστής γιατρός? Υπάρχουν, ξέρετε, και πραγματικά στιγμές που είναι δύσκολο να το φανταστείς μπορεί να συμβούν. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Πριν από 2 εβδομάδες, πριν από 10 μέρες περίπου, κυκλοφόρησε η εφημερίδα Εσπρέσο με ένα πρωτοσέλιδο με μια κυρία που ήταν σε ένα πεζοδρόμιο, είχε τον ορό στο δέντρο και περίμενε το ΕΚΑΒ πάρα πολύ ώρα, 40 λεπτά. Και εγώ όταν το είδα, σοκάριστηκα. Λέω: είναι δυνατόν να έχει συμβεί κάτι τέτοιο? Τι είχε συμβεί στα αλήθεια, έχουμε κάνει ιδέα γι' αυτό. Είχε δεχθεί το ΕΚΑΒ σε διάστημα 20 λεπτών 2 κλήσεις για 2 κυρίες, οι οποίες είχαν πέσει
στο δρόμο από τη Ζέστη, το πιο πιθανό, στον ίδιο δρόμο σε απόσταση 10 μέτρων. Ναι. Πήγε το ασθενοφόρο στην πρώτη κυρία, είπαν οι συγγενείς δεν χρειάζεται, μια χαρά μπορεί να σηκωθεί να φύγει και έφυγε. Και ο τηλεφωνητής θεώρησε ότι το δεύτερο περιστατικό ήταν επανάληψη του πρώτου. Και γι' αυτό λόγο δεν είχε στείλει το ασθενοφόρο. Είχε δύο τηλέφωνα για την ίδια διεύθυνση ακριβώς. Στην ίδια, δηλαδή στα 10 μέτρα, στις δύο γωνίες. Όταν καταλάβαν ότι είναι δεύτερο περιστατικό, στείλανε. Αλλά αυτό καθυστέρησε πραγματικά να πάει το περιστατικό απαραδεκτό. Αυτό γέννησε ένα πρωτοσέλιδο, λέτε όμως. Το στιγμιότυπο του φωτογραφικού. Δεν ήταν λάθος πρωτοσέλιδο, για να μην Όχι, λάθος δεν ήταν, αλλά γέννησε αληθές το ρεπορτάζ. έδωσε τη δυνατότητα να. Λέω ότι γι' αυτό κάναμε να δούμε τι συνέβη. Και έκανε σαν άντελτα με το ΕΚΑΒ. Το ΕΚΑΒ γενικά αντιδρά γρήγορα. Δεν αντιδρά αργά. Είναι ένα οργανισμό που δουλεύει και υπό αντίξωες συνθήκες. Θα μάθουμε, σου λέω, γι' αυτό μου έχουν απαντήσει, το ψάχνουν. Για τα ιδιωτικά νοσοκομεία μας έχουν στείλει. Στα ιδιωτικά νοσοκομεία άλλες τιμές χρεώνονται αν πληρώσεις μόνος σου και άλλες με ιδιωτική ασφάλεια. Μεγαλύτερες κιόλας, λέει ο φίλος τηλεθεατής. Με αποτέλεσμα ιδιωτικές ασφάλειες να είναι ακριβές. Μπορείτε να κάνετε κάτι τουλάχιστον με αυτό, αφού πηγαίνουν στα ιδιωτικά? Φτιάχνουμε στα απογευματινά χειρουργία προγράμματα με την Ένωση Ασφαλιστικών Εταιριών για ιδιωτικές ασφάλειες. Θα βγάλουν προγράμματα με πολύ χαμηλότερο κόστος γιατί θέλουν να πάνε να κάνουν τα χειρουργία τους στα νοσοκομεία του ΕΣΥ κατά προτεραιότητα. Μάλιστα. Τώρα να πάμε σε κάτι που δεν είναι και πολύ δημοφιλές, αλλά όσοι το ζουν καταλαβαίνουν γιατί το ρωτώ. Χτες είχατε στις νομοθετικές πρωτοβουλίες ασχοληθήκατε με τα δικαιώματα των προσώπων που πάσχουν από άνοια και των φροντιστών τους. Αυτό είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Για όσους έχουν ασχοληθεί, έχουν περιστατικό στο οικείο περιβάλλον ευρύτερο, αντιλαμβάνονται ότι είναι ο άνθρωπός σου να πάσχει από άνοια τσιγάρι και ποια είναι η ζωή του φροντιστή του. Τι είδους πρωτοβουλίες? Τι γίνεται, θέλω να είμαι ειλικρινής. Έχουμε έναν πληθυσμό που γυράσκει. Ναι. Οι εκφυλιστικές νόσοι αυξάνονται με πολύ μεγάλη ταχύτητα. Και κατεβαίνει και το μέσο όρος ηλικίας. Κατεβαίνει και για το Πάρκινσον δυστυχώς και για την άνοια ο μέσος όρος ηλικίας. Εμείς συνεργαστήκαμε με την Ένωση των Ατόμων με άνοια και των συγγενών τους και την κυρία Σακά για να φτιάξουμε το νομοσχέδιο, και εγώ και ο προκατοχός μου και ο Χρυσοχοΐδης. Έχουμε ετοιμάσει επιτέλους ένα σχέδιο νόμου που είναι ακριβώς όπως το ήθελε η κοινότητα των ανθρώπων και των συγγενών με άνοια για τα δικαιώματα των φροντιστών, για τη δικαστική του συνδρομή, για το πώς θα γίνονται οι προσλήψεις, για το πώς θα δικαιούνται την περίθαλψη και ούτω καθεξής. Θα το παρουσιάσουμε στη δημοδιαβούλευση τις επόμενες μέρες. Είμαι περήφανος για το νομοσχέδιο, διότι είναι άνθρωποι οι οποίοι χρειάζονται τη φροντίδα του κράτους. Και είναι σήμερα σε ένα γκρίζο πλαίσιο που πολλά πράγματα είναι τελείως στον αέρα. Ναι. Αυτό που προσπαθούμε να λύσουμε με το σχέδιο νόμου που ετοιμάσαμε και είμαι πραγματικά πολύ περήφανος γι' αυτό. Γενικά δεν καθόμαστε να ξέρετε. Επικουρικές συμβάσεις. Πάρα πολλά μηνύματα. Τι θα γίνει, ρωτώ? Δεν έχω πει πάρα πολλές φορές, δεν χρειάζεται να ισχύει κανένας επικουρικός. Πρέπει να έχουμε τηλέφωνο επικοινωνία. Με αυτό το όνομα δεν υπάρχει κλίση στην Αττική. Ναι, αν έχουμε περιοχή κλίση, τηλέφωνο επικοινωνίας. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που το διευκρινίσετε, γιατί μας έκανε τεράστια εντύπωση και να μην στέλνει. Αλλά αν έχει η κυρία μας πει όνομα και περιοχή τηλέφωνο, το ψάχνουμε να το δούμε. Πάμε σε επικουρικές. Οι επικουρικοί είπατε να μην ανησυχούν. Θα μονιμοποιηθούν? Δεν πρόκειται να μονιμοποιηθούν, δεν γίνεται αυτό. Αυτό είναι το απαγορεύτο Σύνταγμα. Γιατί μας έχουν στείλει και αυτά τα μηνύματα. Δεν μπορεί να νομιμοποιηθούν. Αν κάποιος λένε επικουρικός τόσα χρόνια, δεν πρέπει να γίνει? Δεν θα φύγουν. Και όσο προκυρήσουμε θέσεις, μπορούν επικουρικοί να κάνουν έτσι για τις μόνιμες θέσεις και προηγούνται και μπαίνουν. Δεν μπορεί να προσπεράσει το Σύνταγμα. Υπάρχει και το γνωρίζουν και οι φίλοι. Είμαι πολλά χρόνια επικουρικός, γιατί να μην μονιμοποιηθούν? Πάμε σε άλλη διαδικασία. Γίνεται. Απαγορεύεται από το Σύνταγμα. Μάλιστα. Τελεία. Μόνιμη θέση στο δημόσιο μπορεί να προκύψει μόνο μέσω διαδικασίας του ΑΣΕΠ. Από κανέναν άλλο τρόπο. Να επιστρέψουμε σε κάτι άλλο, αναμνάβουμε λίγο στο πολιτικό σχολιασμό. Ναι, γιατί... Είχαμε χθες την πρωτοβουλία αμέσως συνέντευξή. Πάντως, αν στείλει η κυρία τηλέφωνο και τη διεύθυνση, δεν μπορώ να το ψάξω να δω αν έχει καθίσει όντως το ΕΚΑΒ. Μου κάνει εντύπωση. Δεν δαιμονοποιεί τίποτα. Έχει την καταγγελία της κυρία που μπορεί να είναι. Έχω μεγάλη εμπιστοσύνη στο ΕΚΑΒ. Το ΕΚΑΒ είναι ένας οργανισμός που σώζει κάθε μέρα χιλιάδες ζωές. Μιλάμε για χιλιάδες περιστατικά κάθε μέρα. Ανθρώπινα και παραλήψεις ανθρώπινες. Μιλάμε για χιλιάδες περιστατικά κάθε μέρα. Είμαι περήφανος προσωπικό του ΕΚΑΒ. Το ΕΚΑΒ, ιδιαίτερα τους θερινούς μήνες, καταβάλουν οι άνθρωποι του υπεράνθρωπες προσπάθειες και υπάρχει μεγάλο έλλειμμα προσωπικού. Έχουμε προκηρύξει 600 θέσεις μόνιμου προσωπικού στο ΕΚΑΒ τώρα για να ενισχύουμε το προσωπικό. Το έχουμε πάρει και συμβασιούχους και με μπλοκάκι. Έχουμε δώσει το δικαίωμα να μπαίνουν στο πλήρωμα και οι σπουδαστές από τα ΙΕΚ του ΕΚΑΒ. Έχουμε πάρει μια σειρά μέτρων. Και το ίδιο το προσωπικό του ΕΚΑΒ. Πάντως εδώ είναι και άλλα θέματα που έχουν θίξει. Δηλαδή και για τα ραντεβού στα διαγνωστικά μας στέλνουν. Αν έχεις παραπεμπτικό του ΕΠΗ, σου λένε σε ένα μήνα, χωρίς ΟΠΗ σου λένε άμεσα. Ναι. Δηλαδή και εκεί πρέπει λίγο να δείτε τα πράγματα. Γιατί όντως συμβαίνει αυτό. Και τη διαφορετική κοστολόγηση. Μία δουλειά. Έχουμε φτιάξει πλατφόρμα, λειτουργεί από τη Μεγάλη Εβδομάδα. Μέσω των κωδικών τάξης και του GovGR μπαίνεις μέσα και κάνεις το e-ραντεβού. Και μπαίνεις και κλείνεις ραντεβού για διαγνωστικές εξετάσεις σε οποιαδήποτε δημόσια δομή θέλεις.
Εγώ προκαλώ, αν θέλει να το κάνει το ΝΕΡ τώρα με το άμκα σας, βρίσκεις ραντεβού εντός 3 ημερών max. Εντός 3 ημερών max για να κάνει διαγνωστικές εξετάσεις. Είναι εντελώς δωρεάν, δεν έχει το 1 και 3 και πλέον έχει πάει τόσο καλά που έχουμε πάνω από 10.000 ραντεβού την ημέρα που κλείνονται. Μην τα βλέπουμε όλα αρνητικά. Παραλαμβάνω, βάλαμε το 1 και 3 στα ιδιωτικά διαγνωστικά πράγματα και πάρα πολλοί κόσμος με αυτό δυσαρεστήθηκε. Αλλά ταυτόχρονα φτιάξαμε το σύστημα για να μπορεί να πας εντελώς δωρεάν στο δημόσιο. Εντάξει, εδώ υπάρχει κόσμο που δυσαρεστείται γιατί τα ερωτήματα που κάνουμε, τα οποία είναι, φαντάζομαι, ερωτήματα ουσιώδη γιατί αφορούν τα δικά σα ερωτήματα αυτή δεν τα κάνουμε με επιθετικό ή και ειρωνικό ύφο απέναντί σα. Αλλά αυτό θα προσπεράσουμε. Όχι, αφορά και την εικόνα. Ο κόσμο έχει εθιστεί σε μια επιτίθεση στον Υπουργό και σε μάγκα δημοσιογράφο, ή του μιλά νορμάλ και ανθρώπινο για να πάρει την απάντησή σου και κάποιε συναλλαγέ μαζί του. Αλλά εδώ δεν θα παρεξηγηθούμε τώρα. Θέλω να είμαι ειλικρινή. Οι εκλογές τελειώσαν. Αυτό λέω και ο όρεξη για πολλούς καυγάδες και φασαρίες δεν έχει κανένας. Πάμε στα πολιτικά να ολοκληρώσουμε. Να λύσουμε τα προβλήματα. Ένα-δύο ερωτήματα από το πολιτικό ρεπορτάζ για να σας αποδοσιεύσουμε και να σας ευχαριστήσουμε, Υπουργέ. Και αυτό επίσης παρεξηγεί, το ευχαριστήσουμε, Υπουργέ. Ένα άλλο. Χάρης Δούκας. Πώς πρέπει να του μιλήσει. Χάρης Δούκας, μέσα στους συνέντευξης, παίρνει θέση στην προεδρολογία στο Πασόκ. Ένας Χάρης Δούκας, ο οποίος όταν εξελέγει ο Δήμαρχος, λέει: εγώ δεν είμαι Πασόκ. Δεν είχε πει ότι είναι Πασόκ. Και ζητάει ενδεχομένως επιλογή από τη βάση. Θα θέλαμε το δικό σας σχόλιο. Καλά, για τα τεκτενόμενα στο δεν Πασόκ. Δεν μπορώ να ανακατευτώ με τα εσωτερικά του Πασόκ. Αυτό είναι δικό του θέμα. Εγώ αυτό μπορώ να σας πω ως αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας είναι ότι εμείς ως Νέα Δημοκρατία, λαμβάνοντας το μήνυμα των ευρωεκλογών, σηκώνουμε τα μανίκια και δουλεύουμε όσο μπορούμε περισσότερο για τον κόσμο. Τώρα, τι θα κάνουν τα κόμματα της αντιπολιτεύσεως, δικό του θέμα. Δεν σας αφορά τώρα το τι θα γίνει στα εσωτερικά του Πασόκ. Όλους τους Έλληνες πολίτες αφορά το τι συμβαίνει στο πολιτικό του σύστημα, αλλά δεν είναι ωραίο εγώ να μπω στα εσωτερικά τους. Τα εσωτερικά τους είναι εσωτερικά τους. Πώς τον βλέπετε τον κύριο Ανδρουλάκη όμως, θεωρείτε ότι πρέπει να παραμείνει? Αν σας πω πρέπει, θα έχω επισέλθει εσωτερικά τους, να σας πω δεν πρέπει, το ίδιο. Άλιστα. Εγώ δεν είμαι στέλεχος του Πασόκ, δεν έχω γνώμη. Αυτό το βρουν μόνοι τους οι φίλοι για τη θελέτη του Πασόκ. Κυριάκος Μητσοτάκης, χθες μας είπε ο πρόεδρος της κυβέρνησης ότι εγώ βλέπω μπροστά μου το 41%, μάλλον δεν βλέπει το 28%. Αυτό πώς ερμηνεύεται πολιτικά? Είναι αλαζονική η στάση, όπως λένε κάποιοι επικριτές των θέσεών του? Είναι ενδεχομένως ότι δεν είπε πάμε με τα ποσοστά των βουλευτικών εκλογών? Ο κύριος Μητσοτάκης δεν είπε καθόλου ότι βλέπει το 41. Είπε, επιλέξει, επειδή το είπε στο Υπουργικό Συμβούλιο, καθόλου δίπλα του. Το 41% έχει καθορίσει τους κοινοβουλευτικούς συσχετισμούς για τα επόμενα 3 χρόνια. Όμως πρέπει να παραδεχτούμε... ότι πολλοί υπουργοί και υφυπουργοί είχαν αλαζονική στάση και συμπεριφορά. Γι' αυτό σας το λέω. Δεν αφορά τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Το τι είπε ο Κυριάκος Μητσοτάκης μόνο χθες. Δεν είπε είμαστε το κόμμα του 41%. Είπε το 41% των εθνικών εκλογών έχει καθορίσει τους κοινοβουλευτικούς συσχετισμούς τα επόμενα 3 χρόνια. Υπάρχει κάποιο που διαφωνεί από αυτής της προτάσεως? Δηλαδή έχουν αλλάξει κοινοβουλευτικοί συσχετισμοί επειδή πήραμε 28 σε ευρωεκλογές? Φαντάζομαι πως όχι. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστούμε πολύ. Και για το ότι απαντήσατε όλα τα ερωτήματα. Εφόσον έχουμε νεότερα, θα επικοινωνήσουμε. Να πω το μόνο που μου απαντάει τότε, αυτό έβλεπα. Ναι. Μου λέει ότι το μόνο που έχουν βρει δεν είναι το όνομα, είναι σε ένα παρεμφερές όνομα. Ναι. Είναι μεταφορά εξιτηρίου στο σπίτι από το ΤΕΠ του νοσοκομείου νοικίας. Αν εννοεί αυτό, προσπαθώ. Αν εννοεί αυτό έχει όντως μια μικρή καθυστέρηση. Είναι αυτά που είναι τα δεύτερα προτεραιότητα. Τα δεύτερα προτεραιότητα. Ωραία. Και να τα ξαναπούμε, παρακαλούμε πολύ. Η προτεραιότητα του ΕΚΑΒ, να ξέρετε, πάντα είναι πρώτα να σώσουμε ζωές. Και μετά είναι η εξυπηρέτηση που είναι και αυτή μέσα στα καθήκοντά μας. Δεν λέω δεν είναι. Στους φίλους τηλεθεατές, γιατί μας έχετε στείλει δεκάδες μηνύματα, είναι αδύνατο να τα διαβάσουμε όλα στον αέρα. Οπότε δεσμεύουμε τον κύριο Γεωργιάδη να ξανάρθει. Απλά ξέρετε, λίγο άβολο γιατί δεν αρπαχτήκαμε στον αέρα και ενδεχομένως δεν επικοινωνείται καλά αυτό. Εγώ θα το επαναλάβω. Είναι και πιο ήρεμο σήμερα όλα τα κόμματα. Τώρα που τελείωσε η πολιτική σύγκρουση, εκλογές θα έχουμε πάλι σε 3 χρόνια, πάμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Όσο με αφορά, αυτό πιστεύω. Εάν κάνω τη δουλειά μου και αυτά που πρέπει να πετύχουμε στο εθνικό μας υγείας επιτευχθούν και ο κόμμος δει διαφορά στη ζωή του επί τα βελτίο, δεν έχω να φοβηθούμε κι εγώ προσωπικά απολύτως. Δεν έχω να φοβηθούμε κι εγώ προσωπικά απολύτως τίποτα. Εάν δεν κάνω τη δουλειά μου και ο κόμμος βλέπει να πηγαίνουν τα πράγματα χειρότερα, θα με στείλουν σπίτι μου και καλά θα κάνουν. Τόσο απλά.
Ξεκάθαρα. Καλημέρα, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ωραία συζήτηση που κάναμε. Είναι ναι.